Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του καναλιού Γιώργος Videos TV. Κωνσταντίνος Πετρομιχελάκης στην παρουσίαση και στο σημερινό βιντεάκι θα συζητήσουμε τα τελευταία νέα του Όφη. Ο Όφη ανακοίνωσε 3 αποχωρήσεις αυτή την εβδομάδα. Η μία είναι του Ριέρα, η άλλη είναι του Μπρεσάν και η άλλη είναι του Μπάκιτς. 3 παίκτες οι οποίοι, μάλλον 2 παίκτες, ο Μπρεσάν και ο Ριέρα, οι οποίοι ήταν ασήμαντοι, πέρασαν και δεν ακούμπησαν σε όλη την θητεία τους στον Όφη. Λίγο Μπρεσάν στην αρχή, αλλά ο Ριέρα τίποτα και ο Μπρεσάν φέτος τίποτα κι αυτός. Από την άλλη ο Μπάκιτς μετά από 3 χρόνια παρουσία στον Όφη, να έχει προσφέρει τόσα πολλά, πέρυσι να είχε βγει ο καλύτερος ποδοσφαιριστής του Όφη, ο καλύτερος πιο χρήσιμος παίκτης του Όφη για πέρυσι, αποχωρεί και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ αυτή τη σωτήρια επέμβαση που είχε κάνει στον ημιτελικό με τον Αστέρα Τρίπολης ως τερματοφύλακας. Οπότε σε ευχαριστούμε Μπάκιτς για όλα αυτά που πρόσφερε στον Όφη. Είσαι εξαιρετικός παίκτης, ήταν ο Μπάκιτς σε όλη την θητεία του στον Όφη. Δηλαδή υπήρχαν κάποια μάτς που έκανε λάθη, αλλά εντάξει, ο Μπάκιτς είναι ένα πολύ αγαπητό παιδί εδώ πέρα και το εύχομαι καλή επιτυχία στην καριέρα του. Το οι άλλοι δύο, ο Μπρεσάν και ο Ριέρα, πέρασαν όπως είπα και πριν και δεν ακούμπησαν, οπότε στο καλό, καλή συνέχεια, αλλά πρέπει να γίνουν και άλλες τέτοιες αποχωρήσεις, όπως είναι μια του Νίκου Μαρινάκη, γιατί μάθαμε ότι ανανεώνει και δεν βρίσκω το λόγο να υπάρχει ο Γκονζάλες και backup να είναι ο Μαρινάκης, γιατί άμα τραυματιστεί ο Γκονζάλες θα έχουμε το Μαρινάκη, είναι σαν να έχουμε καινή τη θέση. Οπότε όχι, πρέπει να βρει ένα δεξιό back. Θέλουν να ανανεώσουν οι άνθρωποι του Όφη, θέλουν όμως να ανανεώσουν το Μαρινάκη. Δεν ξέρω, θα μάθουμε εξελίξεις τις επόμενες μέρες. Και μια άφιξη ήταν αυτή του Νίκου Νταμπίτζα, όπου πριν μισή ώρα ανακοινώθηκε από τον Όφη και ελπίζω να βοηθήσει τον Όφη. Θέλω έξυπνες κινήσεις από τον κύριο Νταμπίτζα, ο οποίος έχει εμπειρία στο ελληνικό πρωτάθλημα και έχει εμπειρία και στο κυπριακό πρωτάθλημα, καθώς ήταν στέλεχος της Ομόνοιας και του Παναθηναϊκού τη σεζόν 2018-2019. Οπότε είχε εμπειρία, είχε περάσει και σαν παίκτης από τα ελληνικά γήπεδα με την ΑΕΛ και τον Ολυμπιακό και ελπίζω να βοηθήσει τον Όφη την φετινή χρονιά να κάνει μια σεζόν καλύτερη της προηγούμενης. Αυτός είναι ουσιαστικά ο στόχος του Όφη. Ένας τελικός πάλι, θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε εκεί πέρα και να κάνουμε μια καλύτερη χρονιά από ό,τι πέρυσι. Επίσης, Όφη έχει βγει στην αγορά για συγκεκριμένα ονόματα, για συγκεκριμένες θέσεις βασικά, όχι ονόματα, γιατί η σεζόν φετινή είναι μια εντελώς διαφορετική από την προηγούμενη, οπότε ο Όφη έχει άλλες απαιτήσεις φέτος και είχε άλλες απαιτήσεις πέρυσι. Φέτος θέλει μονάχα έναν winger, γιατί δεν έχω εμπιστοσύνη εγώ προσωπικά στο Ζανελάτο και ο Όφη δεν έχει εμπιστοσύνη στο Ζανελάτο, γιατί δεν έχει κάνει τίποτα σε ό,τι παιχνίδι έχει παίξει. Δεύτερον, έναν επιθετικό τέλος πάντων, γιατί ο Γιούγκ δεν είναι επιθετικός προκοπής. Θέλουμε ένα οχτάρι για να είναι backup του Ανδρούτσου, πιθανότατα του Καραχάλιου, αλλά θέλουμε και ένα οχτάρι. Και εγώ
βασικά όχι και, θέλουμε και ένα δεξιό back που είπα και θέλουμε και έναν αμυντικό 2 αν ο Χορδάν Σίλβα τελικά αποχωρήσει. Αυτές είναι οι κινήσεις που χρειάζεται να κάνει ο Όφη φέτος και είναι λίγες κινήσεις, δεν είναι πολλές κινήσεις όπως είχε πέρυσι και πρέπει να γίνουν σωστά οι κινήσεις. Να γίνουν γρήγορα αλλά να γίνουν και σωστά. Εγώ προτιμώ να γίνουν πριν φύγει η ομάδα για προετοιμασία για Ολλανδία, δεν ξέρω που θα πάει. Πρέπει να γίνουν οι κινήσεις γρήγορα για να γνωριστούν οι παίκτες, για να ξέρουν ένα τον άλλο και γενικά για να έχουν μια καλή συνεργασία και μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτά λοιπόν ήταν τα τελευταία νέα του Όφη. Ό,τι ώρα και αν βλέπετε το βίντεο πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να έχετε όλη μια υπέροχη μέρα. Γεια σας.